Στη σημερινή εκπομπή θα σας παρουσιάσουμε ιδέες διασκέδασης, τις οποίες έχουμε επιλέξει εμείς για εσάς και είμαστε σίγουρες ότι θα σας κεντρήσουν το ενδιαφέρον. Φυσικά όμως, όπως σας υποσχεθήκαμε, σε κάθε εκπομπή έχουμε καλεσμένο έναν αγαπητό καλλιτέχνη. Σήμερα έχουμε κοντά μας τον Ορφέα Παπαδόπουλο, γνωστό ηθοποιό, που υποδίεται τον Άρη στα κλεμμένα όνειρα, τη γνωστή τηλεοπτική σειρά του Μέγκα. Μην ξεχνάτε όμως να κάνετε like και στη σελίδα του YouSmile στο Facebook, να μας γράφετε τα σχόλιά σας, αλλά και τις ερωτήσεις σας που εσείς θέλετε να κάνουμε στον Ορφέα Παπαδόπουλο. Πάμε σινεμά! Για πάμε! Λοιπόν, έχουμε βρει για εσάς μια πολύ ωραία ταινία. Θεωρώ ότι το νεανικό κοινό θα τη δει συναρπαστική. Δεν είναι άλλη από την ρομαντική περιπέτεια επιστημονικής φαντασίας στο σώμα, Alias the Host, του παραγωγού και σκηνοθέτη Άντριου Νίκολ. Πρόκειται ουσιαστικά για την κινηματογραφική μεταφορά του ομώνυμου μυθιστορήματος της πολύ γνωστή συγγραφέως Στέφανι Μέιερ, η οποία είναι αυτή που έχει γράψει το πολύ πετυχημένο Twilight. Λίγα λόγια τώρα για την υπόθεση. Σε ένα μακρινό μέλλον, όπου ο πλανήτης Γη έχει καταληφθεί από έναν αθέατο εχθρό, φιλιρινικά εξωγήινα όντα, γνωστά ως ψυχές, καταλαμβάνουν το μυαλό των ανθρώπων. Τώρα πάμε και στην πιο ρομαντική πλευρά. Η Melanie Stranger, ένας από τους τελευταίους ελεύθερους ανθρώπους, ξεκινάει έναν αγώνα αντίστασης απέναντι στους εισβολείς που έχουν κυριεύσει τον πλανήτη, διακινδυνεύοντας τα πάντα με στόχο να σώσει τον εαυτό της αλλά και όσους πραγματικά αγαπάει. Πάμε να δούμε το τρέιλερ! It's impossible. You're human. My name is Jared Howe. I haven't spoken to another human being in 2 years. Melanie Strider. This is the beginning of a love story. This is the future. We have been invaded by another species. They're mobilizing. We gotta go. No! Wait! Come on! Barely a bone not broken, or organ ruptured. This one wants to live. Her name is Melanie Strider. She was born in Louisiana. Melanie. You found us. Us. I'm waking up to action. Jared. It's one of them. It's still her body. Την Τετάρτη 17 Απριλίου έρχεται στην Αθήνα ένα μοναδικά εντυπωσιακό θέαμα που ενώνει τη μόδα με τη μουσική. Και φυσικά ακούει το όνομα Mad Walk 2013. Το Mad Walk 2013, του οποίου ο σκοπός είναι φιλανθρωπικός, θα πραγματοποιηθεί στο Αθηνών Αρένα και θα συμμετάσχουν πολλοί ταλαντούχοι σχεδιαστές, καθώς και πολλοί δημοφιλείς καλλιτέχνες. Θέλετε να μάθετε ποιοι είναι? Ρανιά, να τους πούμε. Να δούμε το βίντεο. Πάμε να δούμε λοιπόν το βίντεο. Mad Walk by Coca-Cola Light. The Fashion Music Project. Τετάρτη 17 Απριλίου στο Αθηνών Αρένα. Join the Fashion Rockstar. Fortney, Demi, Freaky Fortune, Koza Mostra, Μέλισσες, Playmen, Stan, 1550, Θωμαΐα Πέργη, Κωνσταντίνος Αργυρός, Δέσποινα Βανδύ, Γιώργος Μαζονάκης, Κώστας Μαρτάκης, Μηδενιστής, Πάολα, Έλενα Παπαρίζου, Τάμτα, Ελένη Φουρέιρα, Μιχάλης Χατζηγιάννης. Παρουσιάζουν Βίκη Καγιά και Μέρη Συνατσάκη. Προπόληση εισιτηρίων σε επιλεγμένα καταστήματα Vodafone και στο www.ticketshop.gr. Mad Walk by Coca-Cola Light. Feel your heart. Watch the fashion. Enjoy the music. Αν ενδιαφέρεστε να δείτε και από κοντά αυτό το υπερθέαμα, μπορείτε να επισκεφτείτε το site του Mad Walk για να ενημερωθείτε για τα εισιτήρια. Πάμε λοιπόν τώρα σε μια άλλη πολύ ωραία εκδήλωση, εξίσου συναρπαστική όχι μόνο για μικρούς αλλά και για μεγάλους λάτρες των κόμιξ. Από τις 19 έως τις 21 Απριλίου πραγματοποιείται στην Ελληνοαμερικανική Ένωση στο κέντρο της Αθήνας το μοναδικό ελληνικό φεστιβάλ για τα κόμιξ. Ας δούμε το σχετικό βίντεο λοιπόν.
Comic-Con Athens 2013. Η γιορτή των κόμιξ στην Ελληνοαμερικανική Ένωση. 19, 20 και 21 Απριλίου. Διεθνείς καλεσμένοι, εκθέσεις, προβολές, εργαστήρια δημιουργίας, μπαζάρ, παιδικό πρόγραμμα. 19, 20 και 21 Απριλίου στην Ελληνοαμερικανική Ένωση, Μασσαλίας 22. Είσοδος ελεύθερη. Πάρα πολύ ωραία. Να επαναλάβουμε όμως αυτή την εκδήλωση ότι η είσοδος είναι ελεύθερη και ότι το πρόγραμμα μεταξύ άλλων περιλαμβάνει εργαστήρια, έκθεση για τη ζωή και το έργο του Ερζέ, του δημιουργού του Ten Ten, προβολές, σεμινάρια και φυσικά το διαγωνισμό cosplay. Να πούμε ότι το cosplay είναι ένας πολύ πρωτότυπος και διασκεδαστικός διαγωνισμός, καθώς οι ενδιαφερόμενοι κατασκευάζουν μόνοι τους στολές, τις φοράνε και υποδίδονται έναν χαρακτήρα που προέρχεται από comic, animation, manga, anime, ταινία, τηλεοπτική σειρά και video games. Ο νικητής θα εκπροσωπήσει τη χώρα μας στον πανευρωπαϊκό διαγωνισμό του Euro Cosplay 2013 που θα γίνει στο Λονδίνο. Πάρα πολύ ωραία. Και τώρα έφτασε η στιγμή που όλοι περιμένουμε. Θα έρθει στο στούντιο ο Ορφέας Παπαδόπουλος. Γεια σας. Καλησπέρα, Ορφέα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι στην παρέα μας. Εγώ ευχαριστώ. Θα κάτσω και εγώ έτσι, νιώθω πιο άνετα. Ποια ήταν η πρώτη φορά που βγήκες μπροστά στα φώτα της δημοσιότητας? Λοιπόν, επαγγελματικά, μπροστά στα φώτα, σαν γύρισμα, θα σου πω, ήμουν 10. Δεν πειράζει. Κάτι ύποπτο έπεσε, νομίζω. Ήμουν γύρω στα 18,5 χρονών, όπου πήγα το πρώτο μου γύρισμα ήταν για την απαγορευμένη αγάπη, για ένα καθημερινό στο Μέγκα. Η πρώτη μου δουλειά, όπου πήγα και καθυστερημένος κιόλας. Ήμουνα σε διακοπές. Ήταν καλοκαίρι τότε, θυμάμαι, και δημιουργήθηκε ένα πρόβλημα με ένα φίλο μου υγείας, όπου έπρεπε να τον πάμε στο νοσοκομείο και εγώ είχα γύρισμα καπάκια και καθυστέρησε, τέλος πάντων, για αυτό το λόγο. Αλλά ήταν κακό ξεκίνημα. Πρώτο σου γύρισμα και να καθυστερήσεις, ξέρεις, είναι λίγο. Τυχερό όμως. Τελικά ναι. Αποδείχθηκε τυχερό. Αποδείχθηκε τυχερό, δεν το περίμενα ούτε εγώ. Η μοίρα σου ήταν αυτή. Ήταν έτσι η μοίρα, ναι, μου τα έφερε έτσι. Καλώς μου τα έχει φέρει μέχρι στιγμής, δεν έχω κανένα παράπονο. Τελειώνει και ο δεύτερος και ο τελευταίος κύκλος της σειράς. Όχι, δεν είναι ο τελευταίος. Είσαι λάθος. Όχι, δεν είναι ο τελευταίος. Θα συνεχίσουμε και του χρόνου. Δεν ξέρουμε βέβαια για πόσο. Και με μεγάλη μας χαρά μάθαμε ότι θα πάμε και τρίτη χρονιά. Βέβαια δεν ξέρω μέχρι ποιο μήνα. Ναι. Αλλά το καλό είναι ότι συνεχίζουμε. Εξαιρετικά, γιατί νομίζω ότι το κοινό των κλαμμένων ονείρων είναι πάρα πολύ μεγάλο. Είναι μεγάλο και αυξάνεται όλο και περισσότερο. Και το ότι πήγαμε στις 9 η ώρα το βράδυ, αυτό μας έδωσε έτσι μεγάλο. Ήταν ένα μεγάλο σπρώξιμο για μας. Βέβαια, το στενάχωρο είναι ότι πήραμε τη θέση άλλου σύριαλ που δεν έπρεπε να κοπεί, ή τέλος πάντων γενικότερα ξέρουμε πως έχει αυτή η κατάσταση. Ναι. Αλλά από εκεί και πέρα νιώθουμε πάρα πολύ τυχεροί και δικαιωνόμαστε για τις πολλές ώρες δουλειάς που ρίχνουμε κάθε μέρα. Ο ρόλος των ονείρων σου? Ο ρόλος των ονείρων μου. Δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο ρόλο που θα ήθελα να υποδηθώ, αλλά γενικότερα νομίζω ότι αρχές τραγωδίες, κωμωδίες, κλασικά έργα, νομίζω ότι πηγαίνουν παρακάτω και σε εξελίσσουν σαν άνθρωπο πολύ. Οπότε θα ήθελα εκεί προς τα εκεί να βαδίσω. Θεωρείς ότι η οικονομική κρίση που έχουμε τώρα, σαν γεγονός, βοηθά όσον αφορά τους καλλιτέχνες και τις νέες ιδέες, να έχουν νέες ιδέες για να κάνουμε πράγματα? Θα σου πω, ξεκινάει από το ότι δεν μπορούμε πια να επαναπαυόμαστε στο ότι κάποια στιγμή θα μας έρθει, στο ότι άμεσα μάλλον θα μας έρθει κάποια δουλειά. Με αποτέλεσμα να βάζουμε το μυαλό μας στη διαδικασία να γεννήσει πια πράγματα διαφορετικά για να ξεφύγεις πια από το συνηθισμένο, από το τετριμένο, από όλο αυτό που έχουμε δει και έχουμε ξαναδεί και έχουμε βαρεθεί πια να βλέπουμε. Οπότε βάσει αυτού ναι, η κρίση εντός εισαγωγικών πάνω στο θέμα που συζητάμε, ναι, γεννάει πράγματα. Αν ήταν στο χέρι σου και μπορούσες να διορθώσεις ένα κοινωνικό πρόβλημα, ποιο θα ήταν αυτό? Δεν είναι ένα. Δεν είναι ένα. Δεν είναι ένα, είναι πάρα πολλά. Το κυριότερο που θεωρείς ότι είναι βασικό για σένα? Η δικαιοσύνη. Social media και σχέσεις σου με αυτά? Δεν έχω ιδιαίτερη, μπορώ να πω. Έχω ένα Facebook, ένα λογαριασμό τον οποίο δεν έχω πάρα πολύ καιρό. Έχει γεμίσει, οι φίλοι δεν μπορούν να μου κάνουν αιτήματα κτλ. Αλλά θα το διορθώσω, το υπόσχομαι. Οφείλω. Από εκεί και πέρα έχω μάθει ότι υπάρχει ένας λογαριασμός μου στο Twitter που δεν ισχύει, δεν είναι δικός μου. Το έχω πει πάρα πολλές φορές. Δεν έχει αλλάξει κάτι από το καταλάβει. Ναι, υπάρχει ακόμα αυτός ο λογαριασμός και γράφει και πράγματα. Και γράφει και πράγματα που υποτίθεται ότι με αντιπροσωπεύουν και τα λέω εγώ, αλλά ουσιαστικά δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Αυτό έχετε το στο νου σας. Και είναι πολύ αυτοί που σε ακολουθούν, γιατί αν το ψάξεις και το δεις, είναι πολύ. Όταν έχεις κάποιο πρόβλημα, το κρατάς μέσα σου ή θες να το μοιράζεις? Υπάρχουν στιγμές και πράγματα που θέλω να τα κρατήσω για τον εαυτό μου εκ πρώτης και αφού
το επεξεργαστώ εγώ μέσα μου και δω ότι τελικά θα ήταν καλό να το μεταστρέψω με το τεχνολογικό μου άνθρωπο, θα το κάνω. Ναι. Αν όχι, δεν θέλω ούτε να δώσω στον άλλο το δικό μου βάρος, όλο αυτό που άλλο, και ο άλλος είτε δικός μου άνθρωπος είτε όχι τα δικά του προβλήματα. Οπότε θα κοιτάξω να το διορθώσω μόνος μου και από εκεί πέρα, αν δω ότι δεν, τότε θα ζητήσω βοήθεια. Δεν βρίσκω ότι είναι καθόλου κακό. Ποιον θεωρείς ιδανικό τόπο για διακοπές? Είσαι περισσότερο της άποψης ένα κοσμοπολίτικο μέρος με μουσική, parties all the time και φασαρία και λοιπά κόσμο, ή θες φύση, ηρεμία? Θα σου πω, δεν είμαι ή το ένα ή το άλλο, είμαι και τα δύο. Οπότε νομίζω ότι η Ελλάδα γενικότερα είναι, για το καλοκαίρι είναι κατάλληλος τόπος διακοπών. Ιδανικός. Και τώρα, Ναι. Ορφέα, έχουμε μια έκπληξη, γιατί ξέρουμε ότι τραγουδάς. Ναι. Ναι. Λίγο. Σ' αρέσει η μουσική? Μου αρέσει πάρα πολύ η μουσική. Αγαπημένος στίχος, ένας στίχος που σε εκφράζει, αγαπημένο τραγούδι, κάπως? Λοιπόν, λάτρευα από πιτσιρικά στους Queen πάρα πολύ σαν συγκρότημα. Ήταν το πρώτο rock συγκρότημα που έτσι ξεκίνησα να ακούω φανατικά μουσική. Και από τους αγαπημένους μου στίχους ήταν και είναι το I Want to Break Free. Αυτό το τραγούδι μας πάει. Θα παρουσιάσουμε λοιπόν τώρα την Δέσποινα, η οποία είναι η φίλη μας από τη ραδιοφωνική εκπομπή του You Smile και θα σου τραγουδήσει. Θα μας τραγουδήσει, θα σου τραγουδήσει. Δεν αποδείχτουμε τη Δέσποινα λοιπόν. Γεια σου Δέσποινα. Πολύ ωραίο γλυκό κομμάτι και νομίζω το χρειαζόμαστε όλοι αυτό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Δέσποινα, και πρέπει να θυμόμαστε όλοι ότι όταν ο ένας στέκεται δίπλα στον άλλον, όλα είναι καλύτερα. Ακριβώς. Γιατί χρειαζόμαστε έναν άνθρωπο δίπλα μας. Πάντα. Λοιπόν, Ορφέα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πέρασε πάρα πολύ όμορφα, πέρασε πάρα πολύ γρήγορα ο χρόνος. Και ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν την κλείτωσες όμως. Τα ρίμω μια ευχή. Εύχομαι να κυλήσουν τα πράγματα ανώδυνα από εδώ και πέρα, πιο ανώδυνα μάλλον, και να έχουμε έτσι τη δυνατότητα να ξεχνιόμαστε με όμορφα πράγματα. Ευχαριστούμε πολύ. Και από εδώ λοιπόν φτάσαμε κι εμείς στο τέλος και ακόμη μια φορά. Ακριβώς, για άλλη μια εκπομπή. Θα είμαστε μαζί σας σε 15 ημέρες, σε 2 Κυριακές. Καλοκαιριάζει! Καλοκαιριάζει! Χαμογελάστε, κάνει καλό! Και art is smart! Γεια σας, καλό απόγευμα! Έγινε ένα κομμάτι του You Smile, λοιπόν. Μου άρεσε πάρα πολύ. Γέλασα και εγώ. Εύχομαι να συνεχίσουν τα παιδιά. Πρόκειται για μια τεράστια προσπάθεια που ξεκίνησε από το 0. Έχει φτάσει στο. Δεν ξέρω. Νομίζω ότι είναι άπειροι αριθμοί που έχουν να μετρήσουν μπροστά τους και το εύχομαι ολόψυχα. Και εύχομαι καλή συνέχεια και στο επανειδήν.